Θα τη δώσει. Έγινε. Είστε ένα βήμα πριν από το Δάφνη. Μαλάκα, λέει το παιδί κοντό και το παιδί είναι, να πούμε, πάνω από τα όρια, τα φυσιολογικά. Μα είναι το, έτσι όπως το έχω δει, τύπου μεγαλομορό που λέμε. Όταν λες αγοράκια εμένα και τον δίπλα μου ή τους δύο Γιώργηδες. Αυτός ποιος είναι ρε μαλάκα? Δώσα μου και εμένα λίγο να φάω κι εγώ. Το ξέρετε. Εγώ τι θα φάει τους μάχες στην μουνή. Τι έχει? Εσά, πώς το έκανε αυτό το μαλλί? Το φαινάει. Πώς το άφησε τόσο μεγάλο? Το είχε αφήσει. Θα χάσουμε. Πού είσαι ρε Μαριάννα, χάσαμε. Μπήκε και έχω πάθει σοκ τώρα. Είναι τέλειο. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο παίρνεις κάποιες ανάσεις και βλέπεις το απέραντο γαλάζιο. Θέλω να σου πω ότι μέσα σε όλο αυτό το διάστημα που είχα της κρίσης πανικού, νόμιζα ότι πέθανα. Έχω πάει στο νοσοκομείο, έτσι. Έχω πάει και με έβγαλαν τρελή. Αλλά όχι, δεν είμαι τρελή. Και δεν νομίζω ότι ένας άνθρωπος που περνάει της κρίσης πανικού, δεν νομίζω ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να πάρει χάπια. Χάπια για την κατάθλιψη. Δεν θεωρώ, τουλάχιστον για μένα, δεν θεωρώ τουλάχιστον για μένα ότι πρέπει να πάρει κάποιος άνθρωπος χάπια. Κάποιος άνθρωπος ο οποίος περνάει αυτή τη δεδομένη στιγμή, και επειδή βλέπω γενικά ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι εκεί πέρα έξω που περνάνε κρίση πανικού ή παλεύουν με κρίσεις, δεν πιστεύω ότι είναι η μόνη λύση του να πάρεις τα χάπια. Γιατί άμα πάρεις τα χάπια είναι κάτι το οποίο σε ρίχνει ακόμα πιο ψυχολογικά. Έτσι, δεν θα πω το ότι πρίζεσαι. Όμορφη η Γουμενίτσα, ναι. Εμείς είμαστε από βόρεια, ναι. Εμείς είμαστε Δραμηνοί. Άλλα ζούμε στη Γερμανία, είμαστε πάνω. Δεν καπνίζω, νομίζω αυτό που μου ρώτησες Ιωάννα είναι τσιγάρο, αλλά δεν καπνίζω. Καλησπέρα στην όμορφη Λευκάδα. Μαλάκες είναι ρε φίλε. Τέτοιο είναι, πού να ξέρω. Δεν καπνίζω παιδιά, δεν καπνίζω. Δεν ξέρω τι γράφει. Τέλος πάντων, δεν με απασχολεί κιόλας. Εντάξει. Έχουμε 5 βαθμούς, λέει. Μπράβο, Βίκη. Σε ποιο μέρος είσαι, Βίκη? Εδώ το πρωί χιόνιζε, ψιλοχιόνιζε λίγο και έκανε πάρα πολύ κρύο. Έκανα, έλα, έδεσα, λέει. Καλησπεράκι. Χιονίζει, πού χιονίζει? Καλά είσαι, καλά είμαι. Άννα μου. Έλα κορίτσι μου, τι κάνεις? Τι κάνεις κορίτσι μου? Καλά είμαι. Μου πεθύμισα πάρα πολύ, μου έλειψες. Σου δεν κάνει τίποτα. Σπήρα, ναι ρε, πω μετά από 2-3 νύχτες καλά είναι. 2 μάλιστα, όχι 3, 2. Καλησπέρα παιδιά. Ποιο είναι ρε? Με τα συλληπιτήρια στην μάνα μου. Σου δείξει το σιρτάρι με τα string. Πάνω απαγορεύονται, τέτοια πράγματα δεν δίνουμε. Ντροπή σου μόνο που το πες. Πάνε δε στη σκοπέλα σου πάνω το σιρτάρι με τα string. Ή είσαι κι εσύ κανένας που κλέβει βρακιά από τα σκοινιά? Να σε καταγγείλω, όχι τίποτα άλλο.
θα έχεις αφήσει στη γειτονιά σου τις κοπέλες χωρίς βρακί. Ιαν, ευχαριστώ. Ιαν, ευχαριστώ. Πρωί λέει. Καλησπέρα Κώστα. Ιαν, ευχαριστώ. Δοντάκι, σαλαγουδάκι, Πανούλη. Αϊ γαμίσου ρε. Είχα πολύ καιρό να τα πω. Αϊ γαμίσου. Άντε. Δήμητρα, καλημέρα, καλησπέρα. Τώρα ξυπνήσα. Έστειλα ένα να πάει να γαμηθεί. Δεν ξέρεις. Η επιμένας μπαφιάρα και συνεχίζει ώρες με την μπάφους. Ρε γαμίσου που θέλω να μου κάτσεις, ούτε κατά διάνοια. Κόψε τον κεφάτον, Παπά. Τώρα αν έχω πρίκα, βεβαίως Πανούλη. Τι με πέρασες, απρική. Ο λαός, πού είσαι ρε μωρέ εσύ, σε έχασα. Όχι ρε, ούτε εσένα σε θέλω. Έλα Κρήτη να γνωρίσεις την πεθερά σου Πανούλη. Πάει να δεις αν έρχομαι. Καλά έκανες TikTok. Μπράβο, συγχαρητήρια. Αϊ σου ρε εσύ. Αγάμισου κι εσύ ρε. Αγάμητε. Στον ύπνο σου τα βλέπεις όλα αυτά. Ξέρεις ποιος. Αγάμητε. Παρακαλώ οι αγάμητοι να βγουν από το live μου. Είσαι Παρθένα. Ναι Πανούλη, ξέρω να σιδερώνω, δεν είμαι σαν εσένα. Όχι ρε, μη μου το χαλάτε, γελάω κιόλας. Ο Ιόλαος πετάει μαλακίες, τι πρέπει ο Ιόλαος. Ο Ιόλαος έτσι λέει, μπαίνει μέσα και δεν βγαίνει. Αυτό λέει. Ρε γέλια. Εντάξει, τα πετάξετε τώρα μαζεμένα, δεν έχετε τίποτα άλλο, πετάξετε πάλι καλά. Να πιω λίγο καφέ. Όχι τίποτα άλλο. Ξέρετε, μου φτιάχνουν τη διάθεση κάτι τέτοια. Το φαΐ που είναι, γελάω. Πού είσαι, Μαριλό? Πού είσαι? Ο γουφός σου κοιμάται. Στο той говори за 1000 τουρκοί. Някой хора пият и карат. Να βάλω στόχους. Δεν ήξερα καν πως μπαίνουνε. Κάτσε να τους δω. Άντε. Ο Τιμολέο άμα θέλει με βγάζει από την ομάδα του. Δεν έχω τέτοιο λόγο να σε έβγαλα από την ομάδα. Γιατί άκουσες τι έγραψε από κάτω. Ναζιστές δεν χρειάζονται λες του Τιμολέου το... Άκου Τάσο. Η Ζάγκρεπ είναι ναζί που λες και αδελφοποιημένη με τους Βάζελους. Ο λαός του ΠΑΟΚ δεν έχει καμία σχέση με την δυναμό Ζάγκρεπ. Πάμε παρακάτω. Για μένα πάει αυτό ο Τιμολέων. Νικολάκη, ποιος είναι παράδειγμα του Ολυμπιακού? Άσε ρε φίλε. Άσε μωρή χανούμιτσα. Μόνο για τσιφτετέλη είσαι. Άντε. Τιμολέων, το ναζιστικό σε μένα πάει. Γιατί εγώ δεν είπα το κόμμα που είμαι. Μπράβο. Πανούλη, να σου θυμίσω ότι την Παρτιζάν την είχες κολλητή φιλενάδα πριν από εμάς, Μπράβο. Αλλά σε καταλάβαν τι μαλάκας είσαι και πήγαν από τη δική σου παρέα. Και τον Παόκια στον πισινό σου. Ρε Πάνο, νομίζεις θα πάρεις double σήμερα? Αν εγώ φίλε μου φτάσω, με θεωρείς ναζιστή, ναι τον παραδέχομαι. Αλλά ο δικός σας παίκτης που έκανε εκείνη τη χειρονομία, ο Κατίδης, δεν τον παραδέχεσαι όμως. Κοίταξε να δεις, δεν είναι αυτό. Είναι ότι ρε εσύ, όταν δεις μια παραγγελία και 8 στις 10 είναι λάθος, Εκεί που πρέπει.
Κατευθείαν στα σκουπίδια κάποιοι παιδιά, δεν χρειάζεται καν να το συζητάμε, μην αγχώνεστε. Λοιπόν, τι βλέπω τώρα για Άρη Παναθηναϊκό, Τι βλέπω. Μισό. 1-1. Τζόρτζ, ευχαριστώ. Έγινε λίγο καφές. Τώρα ρε φίλε, φρέτο εσπρέσο. Γεια σου Τζόρτζ μου. Φρέτο εσπρέσο στην Τουρκία, στην Κωνσταντινούπολη. Χτυπημένο στο χέρι. Χτυπημένο στο χέρι. Εντάξει, από το να πίναμε κάτι ζεστό. Τραπεζιέρα δεν υπήρχε. Πρέπει να τους ανοίξουμε εδώ. Κούλος όλα πώς φάνηκε. Παιδιά, το μάτς το είδαμε με τα παιδιά. Πήγαμε σε ένα φίλο ακροατή πάνω στο Ανόβερο. Το είδαμε σπιταρώνα το εκεί με την τηλεορασάρα. Η αλήθεια είναι το 0-1 το χάσαμε. Με το που μπήκαμε μέσα είδαμε το 0-2. Γίνεται η κόκκινη και μετά περισσότερο ασχολούμαστε με τα σκυλιά, με τα γατιά, με τις πίτσες. Βλέπαμε και 0-3. Δεν το ρούφηξα το μάτς, να σας πω την αλήθεια. Είδα πραγματάκια. Μέτριος παίκτης ο Σόλα. Είδα ότι του φύγαν κάποια μαρκαρίσματα πάντως. Περιμένουμε 6 μήνες Τσάλοφ. Δώσαμε Τζίμα γιατί είναι έτοιμος. Νημανία, αγόρι μου, περίμενε εσύ. Είπαμε, εσύ περίμενε. Ήσουν από αυτούς που έλεγες προχθές γιατί δεν έβαλε τον Μπένια. Τόσο μυρωδιάς δηλαδή μπορεί να είσαι. Τόσο μυρωδιάς. Ανυπομονώ να δω με Ιτέ Καμαρά και εγώ Φωτεινή μου. Ανυπομονώ να τους δω αυτούς τους δύο να παίζουν και να είναι καλά. Ιτέ Καμαρά, φωτιά θα. Ναι. Καταλάβατε χθες γιατί φώναζε ο άλλος το καλοκαίρι με Ιτέ. Είχαμε από τον Ιούλιο να δούμε τις θέσεις. Ναι, και ο Αρασβάν αυτό ήθελε παιδιά. Πραγματοποιήθηκε. Πάνω είσαι φελός. Χιλιάρικα θα πληρώσω τα 4, κατάλαβες. Δεν φαίνεται το τζάκι όμως, το κρύβουμε. Πάμε πάλι. Γεια στη Θεσσαλονίκη. Κερδίσατε και επιστρέψατε. Τι? Penso che non avrei dell'anime nemica. Ogni orsolavo, da me